Γεια σας. Με αυτό το βίντεο θα δούμε πώς μπορούμε απλά, εύκολα και οικονομικά να βάλουμε αναρριχόμενα φετά σε κατασκευές μας. Τα υλικά που θα χρειαστούμε είναι η κόλλα σε βαζάκι 401-02 της Terra Nova και η πράσινη τεχνητή σκόνη 301-17. Η εφαρμογή θα γίνει ως εξής. Απλώνουμε την κόλλα μας με πινέλο στα σημεία που θα βάλετε τα αναρριχόμενα και κατόπιν βάζουμε επάνω της τα πράσινα φυλαράκια της σκόνης. Έτσι απλά και εύκολα έχουμε αναρριχόμενα φυτά στην κατασκευή μας. Μεγαλύτερη και πιο λεπτομερή ανάλυση σε τεχνικές και θέματα κατασκευής μακέτας θα βρείτε στα DVD της NOH 71914 και 71922. Αξίζουν να τα αποκτήσετε, κατάλληλα για ερασιτέχνες αλλά και επαγγελματίες.